Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Λοιπόν, σήμερα παιδιά γνωρίζετε την ομάδα της Θεσσαλονίκη FC, γιατί σε αυτό το κανάλι θα ανεβάσω το βίντεο, οπότε ξέρετε και την ομάδα. Λοιπόν, έχω φτιάξει το Minecraft στο γήπεδο, έτσι όπως θέλουμε τη Θεσσαλονίκη FC. Πάμε να μπούμε. Έχουμε φτιάξει το γήπεδο της Θεσσαλονίκη έτσι όπως το θέλουμε, βάλουμε έτσι όπως το σκεφτικά εγώ στο Minecraft. Για να σας το δείξω σήμερα, θα σας κάνω ένα review, κάπως έτσι μπορούμε να το πούμε. Λοιπόν παιδιά, έχουμε μπει στον κόσμο που έχω φτιάξει το γήπεδο, όπως θα δείτε. Λοιπόν, εδώ όπως θα δείτε είμαστε έξω από το γήπεδο, δεν είμαστε μέσα. Και έχουμε γράψει εδώ πέρα Αγίου Μπότσαρ, γιατί ονομάζεται το γήπεδο Θεσσαλονίκη FC, γιατί είναι τη Θεσσαλονίκη FC. Λοιπόν, πάμε να μπούμε, εδώ πέρα είναι η είσοδος. Άμα θέλετε θα σας δείξω μετά πως πάμε πάνω ώρα. Λοιπόν, και μπήκαμε μέσα στο γήπεδο. Λοιπόν, πάμε πρώτα στα VIP του γηπέδου. Να τα VIP που όλοι από εδώ πέρα μπορούν να βλέπουν με την ησυχία τους και πολύ καλά τον αγώνα. Αν πάμε από πίσω μπορούμε να το βλέπουμε καλά. Πολύ καλά. Λοιπόν, εδώ είναι η πρώτη εστία και πάμε και στην δεύτερη. Να και η δεύτερη. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι οι πάγκοι. Κανονικά τους πάγκους θα τους βγάλω, δεν πρέπει να τους βάλω. Εδώ είναι των γηπεδούχων ο πάγκος. Και από εδώ είναι των φιλοξενούμενων. Υπέροχα. Αν αυτό το βίντεο πάρει πολλά views, δηλαδή κάνα 100 και πάνω, 500 μάλλον, 500 views αν πάρει αυτό το βίντεο, το επόμενο μου βίντεο θα είναι θα έχω μια έκπληξη στο επόμενο βίντεο. Μάλλον θα σας την πω. Θα βάλω facecam στο επόμενο βίντεο. Λοιπόν, εδώ είναι η κερκίδα. Και από εδώ είναι βγαίνει σαν τη θύρα. Βασικά μόνο μία θύρα υπάρχει. Και αυτή θα είναι η θύρα 4. Θα είναι η θύρα 1. Πόσες άλλες ομάδες έχουν θύρα 8, θύρα 7, ξέρω εγώ. Και είναι οι κακότερες θύρες. Η κακότερη θύρα στη Θεσσαλονίκη FC θα είναι η θύρα 1. Λοιπόν, μετά θα δούμε τα υποδητήρια. Είναι μια έκπληξη. Και τώρα θα δείξουμε πώς θα πάμε στο πάνω όροφο. Γιατί το έχουμε και πάνω. Δεν ξέρω αν παρατήρηση. Να τους πανώς. Κάτι θέλω λίγο να δω. Άμα είσαι εδώ πέρα πάνω full. Εδώ. Βλέπεις καλά τον αγώνα. Το βλέπεις. Όχι τόσο καλά όσο τα VIP ρε μπρο. Θέλω να δω λίγο. Γιατί δεν έχω κάνει τώρα στατιστικές. Αν πάμε στα πάνω, βλέπουμε καλύτερα από τα VIP. Λοιπόν, για να πάμε στο πάνω μέρος, έχει εδώ πέρα μια σκάλα. Τέλεια, κατεβήκαμε.
Δεν βλέπεις καλύτερα, οπότε γι' αυτό είναι καλύτερο το VIP, οπότε ναι, καλά είναι. Λοιπόν, τέλεια, μια χαρά. Τώρα έτσι κατεβαίνεις από εδώ και κατεβαίνεις από τις σκάλες. Λοιπόν, πάμε τώρα στα αποδυτήρια. Λοιπόν, πάμε στα αποδυτήρια. Θα πάμε τώρα από τη μεριά των φιλοξενούμενων. Στέλιο, άνοιξε! Των φιλοξενούμενων τα αποδυτήρια. Με δυσκόλυση. Εδώ βγάζεις name και θέση. Μόνο το δικά μας αποδυτήρια τα έχουμε αυτά. Ενώ μόνο το δικό μας γήπεδο. Εδώ κάθεται ο πρόεδρος και εδώ πέρα κάθεται, εδώ κάθεται ο προπονητής και εδώ κάθεται ο πρόεδρος. Να ακούς. Δεν ξέρω ο πρόεδρος τι δουλειά έχει, αλλά ας το βάλουμε. Και πάμε τώρα στη μεριά μας. Στη μεριά των γήπεδούχων. Είναι αυτή εδώ η πόρτα. Κάτσε βρέχει, περιμένετε. Water clear, τέλεια. Εδώ έχουμε τον Γιώργο, εγώ, ο goalkeeper, Στέλιος, center back ο αδερφός μου, τελικά δεν παίζει center back, Χρήστος, center back, ο κολλητός μου, Εμμάνουελ, center mid, ο κολλητός αδερφός μου, δεν σας ενδιαφέρουν, ποιοι είναι ο κολλητοί μου εκεί. Άκης, striker, Βίκτορ, left wing, Κουλίζης, right wing και Αλέξανδρος, center minder. Coach δεν έχουμε. Ούτε πρόεδρο έχουμε. Πρόεδρο έχουμε τον Χρήστο. Αλλά αφού παίζει center back, να το χάσουμε και πρόεδρο. Αλλά αυτός θα κάθεται εδώ πέρα. Που κάθεται εδώ πέρα η θέση του. Τέλεια. Δεν θα τσίπ. Παπ. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Ας δεν τολμάτε στο βίντεο, γενικά αυτό το γήπεδο. Ό,τι θα δείτε από εδώ πέρα είναι τα αποδυτήρια, άμα θα δείτε. Δηλαδή, αν πούμε αυτά από εδώ είναι τα δικά μας. Των γηπεδούχων, άμα θα δείτε. Να βλέπετε είναι τα αποδυτήρια. Να δείτε. Πρόεδρο, name, no. Δεν έχει αλλάξει κάτι και από την άλλη μεριά είναι το φιλοξενούμενο. Τα έχετε δει. Εκείνη τη στιγμή. Τέλος πάντων. Τι! Λίγο παιδιά, αφήνετε το βίντεο μέσα σας, βάλτε ένα like, κάντε μια εγγραφή, πατήστε στο κουδουνάκι να χάσετε ένα βιντεάκι. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και αν αυτό το, όπως είπαμε, το βίντεο πάρει 500 views, στο επόμενο βίντεο θα βάλουμε facecam. Οπότε τα λέμε. 3, 2, 1.